μυρωδιές, μουσικές, τζιτζίκια, γαλλική εξοχή. Αγαπώ το λιλά από τη συγκλονιστική αγαπημένη μου τάση το παστέλ, γιατί ηρεμεί, δίνει στυλ και ενυδατώνει. Από το λεπτή παρσινιέ, το αγαπημένο μου προϊόν είναι το μέλι λεβάντας. Θέλεις ενυδάτωση στις άκρες των μαλλιών σου και δεν έχεις κοντά λίγο conditioner? Μπορείς να δοκιμάσεις λίγο γαλάκτωμα σώματος. Μοβ, όπως λεβάντα και κίτρινο, κάνουν τρελή παρέα φέτος στην καρταρόμπα, αλλά και όπως φαίνεται και στους κήπους μας. Φορέστε ένα κίτρινο παντελόνι σε ίσια γραμμή και ολοκληρώστε το look με ένα λιλά soft t-shirt. Είναι πρωτόγνωρο το ότι βρισκόμαστε στο κέντρο της Αθήνας, αλλά είναι σαν να βρισκόμαστε σε έναν υπέροχο κήπο. Και γι' αυτό εδώ το σκηνικό το οποίο βλέπετε ευθύνεται φυσικά το Le Petit Marseillais. Μας έχει ταξιδέψει, νομίζουμε ότι βρισκόμαστε στη γαλλική εξοχή, μυρίζουμε ωραία αρώματα, έχουμε ωραίους ήχους και βρισκόμαστε κι εμείς εδώ για να μυρίσουμε τα υπέροχα νέα αρώματα του Le Petit Marseillais. Ακολουθήστε μας, ακολουθήστε το Le Petit Marseillais, τα νέα του, τα μηνύματα αισιοδοξίας και τους μικρούς κήπους σε όλη την Ελλάδα, για να δούμε πώς με ένα μικρό touch καθημερινής ομορφιάς μπορεί να αλλάξει η μέρα μας και ίσως και η ζωή μας. Συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα που σκέφτηκε αυτό το τόσο εκπληκτικό και αλλιώτικο project στο κέντρο της Αθήνας.